Τους κυκλοφορίες μπάλας. Πολύ καλό το κλέψιμο εδώ και ευκαιρία για αντεπίθεση, αλλά υπάρχει φάουλ. Πέφτουν όλοι οι παίκτες του Ηρακλή πάνω στο διαιτητή και τελικά έχουμε την κίτρινη κάρτα για παίκτη του Ηρακλή. Ο Πατράλης είναι, νομίζω ο παίκτης που έχει την κάρτα. Θα δείτε εδώ τη φάση. Ο Μιράντα την τριπλά, το κράτημα. Και μια φάση που διαμαρτύρεται βέβαια ο Ηρακλής. Ήθελε και αυτός κάρτα. Να βγει από το τσεπάκι του Τσέτσιλα. Αντίθετα, δραστήριος και γρήγορος μπακ. Χαμόντι, κεφαλιά στη μεσαία γραμμή. Διεκδικήσιμη μπάλα. Κλέβει με φάουλ, όπως λέει ο Τσέτσιλας. Ο Τσιντώνης και σιγά σιγά θα ανέβει η ΑΕΛ προς την περιοχή του Ηρακλή. Να πάμε λίγο στους καλούς συναδέλφους στον αγωνιστικό χώρο. Πρώτα απ' όλα στον πάγκο του Ηρακλή, στο Θεόφιλο Ψυχεδική, για να πάρει την μπάλα στην πλευρά της ομάδας του. Κοιτάξτε, πέφτει το κορμιά, όπως λέμε, μεταφορικά στο γήπεδο, ανάμεσα στους παίκτες των δύο ομάδων, και ο σκόρερ τελικά θα πάρει το πλάγιο για την ΑΕΛ και νεύρα βλέπω ανάμεσα στον Σιδέρα και τώρα μπερδεύτηκα βασικά οι παίκτες της ΑΕΛ. Τελικά έχει βγει εκτός αγωνιστικού χώρου η μπάλα και νέες διαμαρτυρίες αυτή τη φορά, οι οδηγίες από τον προπονητή, από τον Μουτίνιο. Το 34χρονο Μουτίνιο, τον Πορτογάλο. Βάζει ο Πατράλης, είναι στο Μιράντα στην περιοχή, πέφτει φάουλ. Σε πολύ καλό σημείο για τον Ηρακλή και ζητάνε πάλι κάρτα οι παίκτες του Ηρακλή, να βγει από το τσεπάκι του Τσέτσιλα και βγαίνει κάρτα. Οι παίκτες του Ηρακλή τελικά την είδε την κάρτα, για διαμαρτυρία πάλι. Νωρίτερα τρίξει. Για να δούμε ποιος θα εκτελέσει. Ο Μιράντα τελικά το παίρνει πάνω του, η μπάλα πολύ ψηλά από τα δοκάρια του Σιλούκου και αυτή ήταν μάλλον η τελευταία φάση για το πρώτο ημίχρονο. ΑΕΛ Ηρακλής, ή πιο σωστά Ηρακλής ΑΕΛ, με κάποιες διαμαρτυρίες στο διαιτητή τώρα. Θα πάνε στα αποδυτήρια με αυτό το 1-1, αφήνοντας βέβαια ανοιχτούς λογαριασμούς για την επανάληψη. Θα φτάσει στην περιοχή, θέλει να γυρίσει out. Από τον, μια επικίνδυνη πάσα για τον Πασά που θέλει να τελειώσει τη φάση και πέφτει, θα πάρει σίγουρα κάρτα, πέφτει πάνω στον τερματοφύλακα του Ηρακλή, το Σουρνάρα, και πέφτουν όλοι οι παίκτες του Ηρακλή πάνω, ζητάνε κόκκινη υποθέτω, απευθείας βέβαια, αλλά νομίζω πρόλαβε να μαζέψει τα πόδια. Θα τη δούμε τη φάση πάλι, γιατί εξελίχθηκε πολύ γρήγορα. Και εδώ διαμαρτύρθηκε ο Ηρακλής για φάουλ στο ξεκίνημα της φάσης, οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι διτές τις διαμαρτυρίες, και ο Μωράιτης βλέπει και την κάρτα στο μεταξύ. Και εδώ η αντεπίθεση σε μια δύσκολη φάση. Υπάρχει κάποια αλλαγή. Την ίδια ώρα Αναστασίου γεμίζει μπροστά την περιοχή ο Μιράντα, παίρνει ξανά την μπάλα και τώρα βέβαια και την ψυχολογία με το μέρος του, παίρνει φάουλ. Νομίζω ότι κάνει λάθος εδώ ο Τσέτσιλας, εν πάση περιπτώσει. Συνεργάζεται βγαίνει για να κάνει το γύρισμα. Επικίνδυνα, απομακρύνουν αρχικά οι παίκτες της ΑΕΛ. Ο Κούστα ζητάει πέναλτι σε αυτή τη φάση. Η μπάλα νομίζω ότι έχει βρει στο χέρι, αλλά ο Τσέτσιλας που είναι κοντά. Για να τη δούμε. Ναι, έχει βρει σίγουρα στο χέρι. Τώρα εδώ, επειδή συζητούνται πολλαπλά, θα έλεγα, και ποικιλοτρόπως. Και ακόμα έχει χρόνο το παιχνίδι. Ο Κούστα πάντως έχει δημιουργήσει αρκετά προβλήματα μέχρι τώρα στην άμυνα της ΑΕΛ. Είναι και φρέσκος, παίζει και με πλάτη. Πάμε λίγο στο Θεόφιλο Ψυχογειό. Τρίτη αποβολή, Νίκο, στον πάγκο του Ηρακλή. Ο Μιχάλης Θαλασσινός, ο γυμναστής, αντίκρισε και εκείνος στην κόκκινη, μετά τον Παντελή Μπούσια και τον Ηλία Βούρα και εκείνος στην εξέδρα. Εντάξει, ξέρεις, οι αποβολές στους πάγκους περνάνε κάπου πιο ανέμακτα. Εξηλιαίνουν λίγο τις διαμαρτυρίες, θα τον να είναι εντός αγωνιστικού χώρου τουλάχιστον. Αλλά και πραγματικά αντιλαμβάνονται και στη διακύμανση του σκορ, αλλά και στη προσπάθεια που καταβάλουν οι ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων. Τα έχουν δώσει όλα. Δεν υπάρχει κάποιος που έχει στερήσει σε αυτό το μάτσο. Ο Δερμητάκης
Κάνει μια υπόδειξη στον τέταρτο για να πάει μπάλα πιο πίσω. Εκτελεστεί αυτό το πλάγιο. Και το παίρνει πάνω του ο Βαφέας που τελικά το εκτέλεσε περίπου από το ίδιο σημείο. Έχει δώσει φάουλ ο διαιτητής για την ΑΕΛ. Εδώ διαβάσει. Εδώ δεν υπάρχει φάουλ, λέει ο κ. Τσέτσιλας, και τελικά δίνει τι. Διαμαρτυρίες και από τις δύο πλευρές. Αζήτησε ο Οικονόμου, έχει πέσει κάτω, πηγαίνει.